Αύξηση, λέει, της αυτοπεποίθησης, βελτίωση της διάθεσης και βελτίωση της αυτοεικόνας, σύμφωνα με μια ψυχολογική έρευνα, είναι όταν ο άνθρωπος φοράει κοσμήματα, είτε άντρας είτε γυναίκα και τα σχετικά. Είδες τι ωραία πράγματα και τι ωφέλη έχουμε από τα κοσμήματα, και ειδικά τα κοσμήματα της CK Gallery και ειδικά από την Princess Catherine, που κάθε μέρα σε περιμένει με βίντεο εδώ στο υπέροχο channel. Αύξηση, λέει, της αυτοπεποίθησης, βελτίωση της διάθεσης και βελτίωση της αυτοεικόνας, σύμφωνα με μια ψυχολογική έρευνα, είναι όταν ο άνθρωπος φοράει κοσμήματα, είτε άντρας είτε γυναίκα και τα σχετικά. Είδες τι ωραία πράγματα και τι ωφέλη έχουμε από τα κοσμήματα, και ειδικά τα κοσμήματα της CK Gallery και ειδικά από την Princess Catherine, που κάθε μέρα σε περιμένει με βίντεο εδώ στο υπέροχο channel. Αύξηση, λέει, της αυτοπεποίθησης, βελτίωση της διάθεσης και βελτίωση της αυτοεικόνας, σύμφωνα με μια ψυχολογική έρευνα, είναι όταν ο άνθρωπος φοράει κοσμήματα, είτε άντρας είτε γυναίκα και τα σχετικά. Είδες τι ωραία πράγματα και τι ωφέλη έχουμε από τα κοσμήματα, και ειδικά τα κοσμήματα της CK Gallery και ειδικά από την Princess Catherine, που κάθε μέρα σε περιμένει με βίντεο εδώ στο υπέροχο channel.